παιδιά, κόπερ εδώ και τσάξ. Και σήμερα θα παίξουμε το παιχνίδι που λέγεται Τζέγκα. Για όσους δεν ξέρουν τι είναι το Τζέγκα, να το έχω εδώ πέρα. Αυτό το κουτί είναι και πάμε να αρχίσουμε, έτσι. Ας σε ερώτηση που είσαι και μικρότερος. Το κάνεις λάθος. Άμα ρίξεις κάτι, χάνεις, Και ένα τουβλάκι τη φορά. Επίσης, οι κανόνες του παιχνιδιού λένε ότι απαγορεύεται να πάρεις από πάνω. Τώρα το κάνεις δύσκολο. Αν το ρίξεις όμως χάνεις, Έτσι το παιχνίδι. Πήγε να το ρίξει, αλλά δεν το ρίξε. Και μου φαίνεται θα νικήσω εγώ. Ωραία, καλώς είσαι. Για σειρά σου. Καλά το πήρες. Τώρα είναι δύσκολο. Τώρα είναι δύσκολο. Όποιος το ρίξει χάνει. Όχι. Ναι. Σειρά σου. Τώρα. Σειρά σου. Και ο Τζάκς έχασε. Πάμε άλλη μία. Πάμε. Τώρα είναι το... Να, τώρα δεν το χρειαζόμαστε το κουτί, το είδατε όλο το παιχνίδι το Τζέγκα. Πάμε να το στήσουμε. Και τώρα βλέπετε πώς χτίζουμε. Πώς χτίζεται. Πάμε γρήγορα. Το Τζέγκα είναι ωραίο παιχνίδι. Προσοχή μου το διαλύσει από τώρα.
Ο Τζακίσιος. Πήκα. Πείτε κάτι. Εδώ έχει έναν αριθμό. Παίξε. Εδώ έχει έναν αριθμό. Να δω λίγο. C233 B51771. Έλα, συνεχίζουμε ας πούμε. Παίξε. Παιδιά, ο άνθρωπος με προκαλεί. Συγγνώμη, παιδιά. Αυτό έγινε κατά λάθος. Είναι ένα λάθος. Οκ. Το πήρες εσύ για μένα. Ναι. Δεν είναι αδικιά. Σειρά σου παίξε. Συγγνώμη για αυτό που έγινε, έριξα κατά λάθος το τάμπλετ. Δεν σας έχω πει, δεν κάνουμε στον υπολογιστή βιντεάκια. Yes. Και νίκησα πάλι. Λοιπόν, αυτό ήταν το Jenga. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like με όλη τη δύναμη. Τα λέμε την επόμενη φορά. Bye.